Γεια σας, είμαι η Φανή Πρεβέντη, είμαι διατροφολόγος και σήμερα με τη φίλη μου τη Διονυσία θα συζητήσουμε για τη σημασία των δημητριακών ολικής άλεσης στη διατροφή μας. Γεια σου Διονυσία. Γεια σου Φανή. Τελευταία γίνεται πολλής λόγος για τα δημητριακά και τις φυτικές ίνες που περιέχουν. Πώς μπορώ να τα εντάξω στην καθημερινή μου διατροφή και να βοηθήσουν στον έλεγχο του βάρους μου? Οι φυτικές ίνες που περιέχουν τα δημητριακά ολικής άλεσης δημιουργούν κορεσμό όταν τις καταναλώνουμε, με αποτέλεσμα να ελέγχουμε καλύτερα το αίσθημα της πείνας. Ακόμη, οι φυτικές ίνες είναι αυτές οι οποίες ρυθμίζουν την καλή λειτουργία του εντέρου. Και ξέρεις, το έντερο είναι το πρώτο σημείο στο σώμα μας το οποίο αντιδρά όταν έχουμε άγχος, όταν κάνουμε άστατη διατροφή ή όταν δεν γυμναζόμαστε σωστά. Εσύ βρίσκεσαι σε κάποια τέτοια φάση? Ναι, έχω και αρκετό άγχος αυτό το καιρό. Γυμνάζομαι, αλλά όχι όσο πριν. Η διατροφή μου δεν είναι πολύ προσεγμένη. Κατάλαβα. Καταρχάς, προσπάθησε να χαλαρώσεις όσο γίνεται, να γυμνάζεσαι πάλι συστηματικά και να φτιάξεις λίγο τη διατροφή σου. Πρώτον, μπορείς να κάνεις μικρά και συχνά γεύματα και να αυξήσεις το περιεχόμενο των φυτικών ινών στα γεύματά σου. Αυτό πώς μπορείς να το κάνεις? Μπορείς το πρωινό σου να καταναλώσεις ένα κεσεδάκι γιαούρτι μαζί με δημητριακά ολικής άλεσης και μία μπανάνα. Και σαν σνακ μπορείς να χρησιμοποιήσεις φρούτα και μπάρες δημητριακών. Ωραία, αυτό μου ακούγεται πολύ εύκολο. Ευχαριστώ πολύ για τις χρήσιμες συμβουλές σου. Και εγώ σε ευχαριστώ.